Καλησπέρα και πάλι, εδώ είμαστε στον Aegean Voice 107,5. Όπως σας είπαμε, εκπληξούλες σας είχαμε ετοιμάσει. Εδώ έχουμε στο στούντιο του Aegean Voice, φιλοξενούμε απόψε τον Μανώλη Κονταρό. Βέβαια το συγκρότημά του δεν μπόρεσε να έρθει για λόγους, όπως καταλαβαίνετε, είναι λίγο ευνόητοι οι λόγοι, για να ξεκουραστούν. Να πούμε μια καλησπέρα στον κόσμο. Μανώλη, ευχαριστούμε πάρα πολύ που καταλαβαίνουμε, παρόλο την κούρασή σας, κάνατε αυτή την κίνηση να έρθετε εδώ να μας τιμήσετε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά, καλώς σας βρήκαμε. Τιμή δικιά μου και χαρά μου να μου δώσετε την ευκαιρία να επικοινωνήσω με όλους τους ακροατές του σταθμού και να έχουμε υγεία, να είμαστε καλά όλοι μας. Αμήν, αμήν. Θα θέλαμε να μας πείτε τι σας έφερε στην Άξο, που ο κόσμος βέβαια το γνωρίζει ορισμένοι, αλλά να μάθουν και κάποιοι άλλοι που δεν γνωρίζουν. Ναι. Σήμερα θα εμφανιστούμε παρέα με τον Νίκο το Ζωηδάκη στο κέντρο Αίγιο. Αιγαίο, ναι. Ναι. Και πιστεύω να περάσουμε μια καλή βραδιά. Πάνω απ' όλα μας έφερε η αγάπη του κόσμου εδώ που μας εκάλεστε να γλυντήσουμε. Και πιστεύω και εμείς με πολύ αγάπη ότι μπορούμε να το δώσουμε απόψη να περάσετε καλά. Όλοι το πιστεύουμε αυτό, γιατί πάντα τα γλέντια εδώ, τα κριτικά στην Άξο έχουν τους φαν, πώς να σας το πω. Έχετε πάρα πολύ κοινό και εμείς εδώ από την εκπομπή μας χρόνια τώρα, να μην πω 20 χρόνια και φανώ. Πρωτοξεκινήσαμε το κριτικό και κάποιοι έλεγαν τι τα θέλουν τα κριτικά στην Άξο μας, και όμως τα αγάπησε όλη η Άξο. Αυτό θέλω να σας πω. Τιμή μας και χαρά μας που τιμάτε τη μουσική μας παράδοση. Και έχει και μια μαντινάδα που λέμε εμείς εδώ στην Άξο, δεν ξέρω αν τη γνωρίζετε. Η Κρήτη αναστέναξε και φώναξε «Μητέρα», και απάντησε η κόρη «Τι θέλεις τη γατέρα?» Κάπως έτσι, το είπα σωστά τώρα? Ότι η Νάξο είναι παιδί της Κρήτης, με λίγα λόγια. Τώρα βέβαια αδικούμε λίγο τον Νίκο το Ζωηδάκη, γιατί λείπει από κοντά μας. Θα μιλήσουμε για σας, να μας πείτε και τις... Δεν τον αδικούμε καθόλου, και τον αγαπούμε. Όχι. Και τον ετοιμούμε. Α, πείτε κάτι κι εσείς, γιατί αισθάνομαι λίγο άσχημα που δεν είναι κοντά μας και εκείνος, και θα μιλήσουμε μόνο μαζί σας. Ο Νίκος, εκτός από πολύ καλός φίλος, είναι και πολύ καλός συνάδελφος. Και κάνουμε... Πώς προέκυψε αυτή η συνεργασία, τώρα τελευταία πρέπει να έγινε. Κάνουμε έτσι κάποιες εμφανίσεις ανά την Ελλάδα μαζί με τον Νίκο, και γι' αυτό ήρθαμε και παρέα στην Άξο. Α, ωραία. Και θα περάσουμε καλά. Πίστεψέ μου ότι με τον Νίκο δένομαι πάρα πολύ και θα κάνουμε ένα καλό γλέντι. Αυτό ευχόμαστε κι εμείς. Μπράβο. Τι ακούμε τώρα εδώ, καλιά αργά παρά ποτέ. Για πείτε μας λίγο για αυτό το μουσικό κομμάτι. Αυτό είναι ένα κομμάτι που έχει γραφτεί σε ένα CD που θα κυκλοφορήσει για το σπίτι του ηθοποιού. Mm. Και συμμετέχουν πάρα πολλοί συναδέλφοι μέσα και εγώ έχω τραγουδήσει αυτό το κομμάτι. Είναι μεμονωμένη η δουλειά ή... Είναι ένα CD που θα τραγουδήσουν πάρα πολλοί για το σπίτι του ηθοποιού και εγώ έχω τραγουδήσει αυτό το κομμάτι. Α, συμμετέχουν και άλλοι καλλιτέχνες, κριτικοί κατά το... Ναι, ναι. Α, ωραία. Εδώ είμαστε λοιπόν στον Aegean Voice 107,5, στη φωνή του Αιγαίου μας. Μανώλης Κονταρός μαζί μας, μια όμορφη παρέα και καλό κρασί. Και αυτό είναι αγαπημένο μας. Θέλετε να μας μιλήσετε για την τελευταία σας δισκογραφική δουλειά, εκτός από τη συμμετοχή σας που μας είπατε, την τελευταία έτσι να γνωρίζει και ο κόσμος, να μάθουν και οι νεότεροι, να θυμώνται και οι παλιότεροι. Ναι, ήταν πριν ένα χρόνο, το «Δεν με τρομάζει τίποτα». Ναι, πείτε μας λίγο για αυτή τη δουλειά. Και σε αυτή τη δισκογραφική δουλειά έχει παίξει λίρα ο Νίκος Ζωηδάκης. Μάλιστα. Από εκεί προέκυψε η συνεργασία? Εντάξει, με τον Νίκο γνωριζόμαστε από παιδιά με τον Νίκο. Α, ναι. Και εφορμή που γράψαμε το CD, κάναμε και κάποιες εμφανίσεις μαζί. Μάλιστα. Εδώ ακούμε ένα ντουέτο, Νίκος Ζωηδάκης, Μανώλης Κονταρός, Μανώλης Κονταρός, Νίκος Ζωηδάκης. Αυτό σας έλεγα πριν, για πείτε μας γι' αυτό. Είναι ένα κομμάτι που το έχουμε γράψει παρέα μαζί με τον Νίκο. Πολιόλιο πολέμους. Αυτό έλεγα πριν. Τι εννοείτε? Αυτές οι μαντινάδες βασίζονται πιο πολύ στις αληθινές φιλίες. Μάλιστα. Ότι αντέχουν στο χρόνο, στις δυσκολίες. Μάλιστα, μάλιστα. Στον πόλεμο που ζούμε βάνω το πέρα.
Εγώ θα ήθελα να σας ρωτήσω, παρόλο την κούρασή σας που τη γνωρίζουμε όλοι. Μια χαρά όλα. Και σας κατανοούμε. Θα ήθελα έτσι να μάθουμε και εμείς οι νεότεροι, αλλά και ακόμα οι πιο νεότεροι, να μάθουν πώς ξεκίνησε ο Μανώλης Κονταρός, ποιο ήταν το πρώτο ερέθισμα τέλος πάντων που μπήκε σε αυτό το χώρο, στο χώρο του τραγουδιού, της μουσικής, της κριτικής παράδοσης. Το ερέθισμα του κάθε ανθρώπου είναι η ίδια του οικογένεια, η ίδια του τα ήθη και τα έθιμα του τόπου. Έτσι κι εγώ η οικογένειά μου είναι μια παραδοσιακή οικογένεια. Βέβαια δεν παίζει κάποιος κάποιο μουσικό όργανο, αλλά ο πατέρας μου είναι γνώστης του ρεζίτικου τραγουδιού, το οποίο είναι και αυτό ένα πολύ σημαντικό κεφάλαιο στην παράδοσή μας, το ρεζίτικο τραγούδι. Και μετά σε παρέες, σε πανηγύρια πηγαίναμε. Μ' άρεσε ιδιαίτερα ο άμνηστος, ο μεγάλος τραγουδιστής, ο Νίκος ο Μανιάς. Μανιάς. Και ο μεγάλος ο Μανώλης ο Κακλής. Και έτσι αποφάσισα να πάρω λαγούδο. Πήγα στη σχολή τότε του Ροσντέιλ στα Χανιά. Δηλαδή σε τι ηλικία τώρα μιλάμε, πολύ παιδί? Μετά τα 16. Ναι, ναι. Για πείτε μας. Και σιγά σιγά στην αρχή για το Μεράκι, και μετά το 88 ξεκίνησε πιο ζεστά έτσι επαγγελματικά. Είχα για 20 χρόνια ένα μόνιμο συνεργάτη, τον Γιώργο τον Τζουρουπάκη, που δυστυχώς έφυγε από τη ζωή. Ναι. Και μετά έκανα κάποιες άλλες συνεργασίες, και δόξα τω Θεώ μέσα από αυτή τη δουλειά έχω γνωρίσει πολύ όμορφες στιγμές. Πείτε έχω μας. Ταξιδέψει σε όλο τον κόσμο. Πείτε έχω μας. Κάνει φίλους σε όλο τον κόσμο. Και μέσα από αυτή τη δουλειά ζω πολύ αξιοπρεπώς στην οικογένειά μου. Μπράβο, χαιρόμαστε γι' αυτό. Μπράβο σας. Βαλέω κι αλλάζω χαρακτήρα. Μανώλης Κονταρός, αρχίζω και τρελαίνομαι. Τι εννοείται τώρα εδώ, γιατί και εμείς το βάζουμε εδώ και τρελαινόμαστε. Από τι όμως? Ο καθένας έχει και την αιτία του στην τρέλα του. Σωστά. Εδώ είναι μια δουλειά δική σας. Ποιας χρονιάς γνωρίζουμε? Είναι αρκετά χρόνια. Είναι αρκετά, είναι λίγο χρόνια. Παλιότερο, αλλά αγαπημένο μας, θα θέλαμε να πούμε. Θα θέλατε να μας μιλήσετε τελευταία δουλειά, τώρα τι ετοιμάζετε τελευταία? Αυτό είναι κάτι παλιότερο που ακούμε, κάτι καινούριο που υπάρχει στο μέλλον. Ετοιμάζετε κάτι, Ετοιμάζω κάποια πράγματα τώρα. Εκτός από ένα CD με ριζίτικα τραγούδια που θα γράψω. Ριζίτικα, ναι. Γράφω και κάποια άλλα κομμάτια που θα κυκλοφορήσουν, πιστεύω, μέχρι το Πάσχα. Η στίχη θα είναι δική σας, η Μαντινάδη, τα λόγια. Διάφοροι συνεργάτες. Συνεργάτες, ναι. Α, ωραία, μια χαρά. Το περιμένουμε λοιπόν. Είμαστε καλά. Ακούμε Μανώλης Κονταρός, Ζωή θα σε γλεντήσω. Μπαλάντα. Άλλο, δεν μας έχετε συνηθίσει, αλλά ό,τι πείτε εσείς, τι να πούμε εμείς. Το αγαπάμε, μόνο αυτό μπορούμε να πούμε. Μπαλάντα πώς προέκυψε? Αυτό είναι ένα κομμάτι, ένα κεφάλι από τη ζωή μου αυτό. Θέλετε να μας μιλήσετε? Όχι. Τελίτσες. Τα λέει τα λόγια, τα λέει. Τα λέει. Αφήσουμε το τραγούδι να μιλήσει. Ωραία. Εγώ το παραμύθι μου. Εγώ το παραμύθι. Το παραμύθι μου λοιπόν, Μανώλης Κονταρός ερμηνεύει. Τι εννοείται εδώ, το παραμύθι μου? Παραμύθι. Όταν ζούμε κάτι πολύ όμορφο, είναι όμορφο όπως το μικρό παιδί που το διαβάζουν το παραμύθι. Σαν παραμύθι δηλαδή. Η στίχη δηλαδή είναι της Αθηνάς Ανδριανάκης. Α, δεν είναι δική σας? Ανδριανάκη. Αθηνά Ανδριανάκη, έτσι λέει η κοπέλα. Μάλιστα. Νίκος Ζωηδάκης λοιπόν. Μπαλάντα. Από ένα διπλό CD, Νίκος Ζωηδάκης, ένα ταξίδι με τη λύρα μου. Ακούμε. Κι όπου το βγάλει βράση, αδιαξή δουλειά ή αχαλάση. Συρτός. Δεν έδωσα ποτέ μου δεκαράκι. Αν είναι λέει
προζήσω κάτι. Ο νους μου ανεμό μήλος γυρίζει. Έχουμε εδώ μια συνεργασία. Ποιος κάνει πόλεμο, κύριε. Με Ευαγγέλη Κονιτόπουλο. Έχουμε γράψει ένα τραγούδι μαζί με τον Ευαγγέλη Κονιτόπουλο. Πώς προέκυψε αυτή η συνεργασία με Νησιώτη, Ναξιώτη? Είναι φίλος ο Ευαγγέλης πολλά χρόνια. Για πείτε μας. Είναι φίλος ο Ευαγγέλης Κονιτόπουλος πολλά χρόνια και μου έκανε ιδιαίτερη τιμή που τραγουδήσαμε μαζί ένα τραγούδι. Έτσι γουστάρουμε εμείς. Αυτό κυκλοφορεί στο Βαγγέλη του Κονιτόπουλου το CD, υπάρχει σε κάποιο δικό σας? Ποιο είναι το... Το έχουμε ανεβάσει στο διαδίκτυο. Α, δεν υπάρχει σε δουλειά δηλαδή επίσημη? Όχι, στο διαδίκτυο. Στο διαδίκτυο, μάλιστα, γιατί και εγώ δεν το έχω βρει, να πω την αλήθεια. Φάγαμε με το κουτάλι τη ζωή στο μετερίζει. Στην αγάπη και στο κύμα η καρδιά μας αρμενίζει. Ευχάριστη η παρουσία σας εδώ, τιμητικό για εμάς και πιστεύω και για τους ακροατές που μας κάνατε τέτοια τιμή να έρθετε στο στούντιο παρόλο την κούρασή σας. Θα θέλαμε να σας ευχαριστήσουμε γιατί καταλαβαίνουμε ότι πρέπει να ξεκουραστείτε κι εσείς όπως και οι υπόλοιποι. Να σας αφήσουμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, χαρά μας και τιμή μας. Να είστε πάντα καλά. Μην ξεχνάτε, ο Μανώλης Κονταρός θα βρίσκεται το βράδυ μαζί με τον Νίκο Ζωηδάκη στο κέντρο Αιγαίο. Πείτε μας. Να είστε καλά, εγώ σας ευχαριστώ που με καλέσετε και μου δώσετε τη δυνατότητα να επικοινωνήσω με όλους τους ακροατές εδώ στις όμορφες Κυκλάδες. Σας ευχαριστώ πολύ, σας ευχαριστώ που τιμάτε και στηρίζετε την παράδοσή μας, γενικότερα την παράδοση της χώρας μας. Και εύχομαι να έρθετε το βράδυ και εύχομαι να περάσουμε μια καλή βραδιά. Θα έρθουμε, παρέα μου τον Νίκο. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ πάρα πολύ όλους. Και εμείς ευχαριστούμε, να είστε καλά.